Είδαμε λοιπόν όλο το ρεπορτάζ με την καταγγελία που έφερε στο φως ο Γιάννης Ραγκούσης και τώρα ο ίδιος ο κύριος Ραγκούσης είναι εδώ μαζί μας. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα κύριε Μελιγκόνη. Είστε σήμερα ο άνθρωπος της επικαιρότητας και ως εκ τούτου σας ευχαριστώ που είστε εδώ. Εγώ ευχαριστώ, αν και νομίζω ότι άνθρωποι της επικαιρότητας είναι άλλοι. Δηλαδή με τη θετική έννοια είναι σίγουρα ο κύριος Δημήτρης Ενδαρές, ο πολύ βραβευμένος σκηνοθέτης. Και με την αρνητική έννοια είναι σίγουρα άνθρωποι της ημέρας ο κ. Μητσοτάκης και ο κ. Χρυσογοίδης. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε καταρχάς από την ίδια την καταγγελία. Την είδαμε στο ρεπορτάζ του Απόστολου Φουρνατζόπουλου. Να το ξαναπούμε. Φέρατε στην δημοσιότητα ένα κομμάτι, ένα απόσπασμα ιατρικής γνωμάτευσης που λέει ότι ένας από τους συλληφθέντες, μάλλον μία γυναίκα, συλληφθήσα, έχει τραύμα στον αριστερό μαστό από εξεπαφής βολή με πλαστική σφαίρα. Σωστά? Ναι, σωστά. Αυτή είναι μια πληροφορία που είχαμε από χτες, κύριε Μελιγκόνη. Την είχαμε μέσα από την ελληνική αστυνομία, γιατί πρέπει να σας πω σε αυτό το σημείο ότι πλέον υπάρχει αντίδραση από το εσωτερικό της ελληνικής αστυνομίας. Η μεγάλη πλειοψηφία των Ελληνίδων και των Ελλήνων αστυνομικών δεν ανέχονται τέτοιες συμπεριφορές έκνομες, που καταλήγουν ουσιαστικά να οδηγούν σε έκνομη και αντισυνταγματική χρήση βίας από την ελληνική αστυνομία, από μερίδα της ελληνικής αστυνομίας, που αποδέχεται την υλοποίηση των εντολών Μητσοτάκη Χρυσογοίδη. Αυτή την πληροφορία βεβαίως θέλαμε να τη διασταυρώσουμε και επίσης πρέπει να σας πω και κάτι άλλο πολύ σημαντικό, ότι επίσης γνωρίζουμε ότι αυτή την πληροφορία, εμείς μπορεί να την είχαμε από χτες το βράδυ από την ελληνική αστυνομία, την είχε όμως η πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Προστασίας του Πολίτη, η κυβέρνηση, από εχθές το πρωί, από τις 10 το πρωί, 10:30 το πρωί, που σημαίνει ότι όταν ο κύριος Χρυσοχοίδης, κατ' εντολή του κυρίου Μητσοτάκη, εξέδωσε ανακοίνωση απαντώντας τον κύριο Αλεβιζάτο και έγραψε ότι δεν ασκήθηκε αστυνομική βία και στο Κουκάκι και στις επιχειρήσεις αστυνομίας, έλεγε ενσυνείδητα ψέματα, γιατί και ήξεραν για τον πυροβολισμό εξ επαφής με πλαστική σφαίρα εναντίον της συγκεκριμένης γυναίκας που έχει συλληφθεί, αλλά ήξεραν κυρίως τις βιοπραγίες εναντίον του κυρίου Ινδαρέ και των γιών του μέσα στο σπίτι τους, χωρίς την παρουσία και χωρίς καμία εντολή εισαγγελέα ή παραγγελία εισαγγελέα. Επομένως, και παίρνοντας σαν αφετηρία αυτή τη δήλωση τη χθεσινή της κυβέρνησης ότι δεν ασκήθηκε, εδώ έχουμε δύο πολύ σοβαρά θέματα. Έτσι. Το ένα είναι έκνομη χρήση και αντισυνταγματική χρήση, αφού μπήκαν μέσα στο σπίτι χωρίς άδεια εισαγγελέα των ανθρώπων αστυνομικής βίας από τη μια, και δεύτερον έχουμε ψέματα, καθαρά ψέματα, δηλαδή ψέματα που είναι αναντίλεκτα. Τώρα όλα αυτά, και επειδή εδώ μιλάμε για αξιοπρέπεια ανθρώπων, μιλάμε για ασφάλεια ανθρώπων, μιλάμε για την υγεία των ανθρώπων, οι οποίοι κινδυνεύει από τέτοιες έκνομες ενέργειες που δυστυχώς προέρχονται από μια μερίδα της ελληνικής αστυνομίας, μιλάμε για μια πάρα πολύ σοβαρή κατάσταση. Είπατε τη λέξη κλειδί, νομίζω, αξιοπρέπεια ανθρώπων, και θα σας ζητήσω 1,5 λεπτό την υπομονή σας, γιατί μαζί με τη δική σας καταγγελία έρχεται κι άλλο ένα ντοκουμέντο, αυτό που δείξαμε πριν, το οποίο προέβαλε πριν μερικές ώρες ο τηλεοπτικός σταθμός Open. Πάμε να το θυμηθούμε, κυρίες και κύριοι, και επανερχόμαστε στη συζήτησή μας με τον κύριο Ραγκούση. Ya está.
Κύριε Ραγκούση, το σχόλιο σας και γι' αυτό. Κύριε Μελιγκόνη, είναι συγκλονιστικό ντοκουμέντο, πρέπει να σας πω. Ο καθένας, νομίζω, και κάθε μια που παρακολούθησε αυτή τη φωνή απόγνωση, αυτή την κραυγή απόγνωση του κυρίου Ινδαρέ, δεν μπορεί παρά να νιώθει συγκλονισμένος. Είναι στην πραγματικότητα μια φωνή, μια κραυγή αγωνίας υπέρ του κράτους δικαίου, υπέρ του συντάγματος και της νομιμότητας στη χώρα. Και θέλω σε αυτό το σημείο, ξέρετε, να σας πω και το εξής. Από εδώ και πλέον δεν μπορεί κανείς να ισχυρίζεται ότι υπάρχει μια κυβέρνηση που εφαρμόζει τον δόγμα νόμος και τάξη. Διότι αυτά όλα που κάνει η κυβέρνηση Μητσοτάκη δεν εμπίπτουν στην νομιμότητα, δεν εμπίπτουν στη συνταγματική ευνομούμενη πολιτεία μας. Mm-hmm. Όλα αυτά είναι έκνομα. Άρα στην πραγματικότητα πια δεν έχουμε ένα Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη, έχουμε ένα Υπουργείο που λειτουργεί έκνομα, που ψεύδεται προσπαθώντας να συγκαλύψει τις έκνομες ενέργειες άσκησης αστυνομικής βίας και στην πραγματικότητα καταλήγει να είναι ένα Υπουργείο Εξευτελισμού του Πολίτη. Τώρα, ο πολυβραβευμένος σκηνοθέτης κύριος Ιδαρές με αυτή την κραυγή αγωνίας υπέρ του κράτους δικαίου καταρρύπτει, αποδομεί, εξουδετερώνει πλήρως όλο το αφήγημα της κυβέρνησης Μητσοτάκη, όλο το αφήγημα του κυρίου Χρυσογοήδη. Δηλαδή δεν μπορούν να σταθούν. Ότι δίθεν αντιστάθηκε, ότι δίθεν συμμετείχε και αυτός και η γη του στην κατάληψη, ότι δίθεν ήταν από την οπτική των ανθρώπων που υπερασπίζονταν τους αναρχικούς που τα σπάνε από ιδεολειψία. Εμείς βλέπουμε και τις φωτογραφίες με τα χτυπήματα τα οποία φαίνεται ότι έχει υποστεί. Φοράει και ορθοπαιδικό κολάρο ο άνθρωπος. Ναι, αυτές φωτογραφίες είναι από το νοσοκομείο, ναι, στο οποίο πήγε συνοδεία αστυνομικών ο άνθρωπος, φανερά χτυπημένος, και αυτές οι φωτογραφίες είναι που ανήχε στοιχειώδη ευαισθησία και στοιχειώδη πολιτική ευθυξία και ο κύριος Μητσοτάκης και ο κύριος Χρυσογοήδης, το λιγότερο που θα είχαν κάνει, κυριολεκτικά το λιγότερο, θα ήταν ήδη να το έχουν ζητήσει συγγνώμη και από αυτόν και από τα παιδιά του. Mm-hmm. Ζητάτε την παρέτηση Χρυσογοήδη, με άλλα λόγια? Δεν θέλω να απαντήσω αυτήν την ερώτηση τώρα, κύριε Μελιγκόνη. Γιατί? Δεν θα ήθελα να απαντήσω αυτήν την ερώτηση. Θέλω να μείνω σε αυτές τις ανακοινώσεις που σήμερα έχουμε εκδώσει το γραφείο τύπου. Εγώ που εκπροσωπώ την κοινοβουλευτική ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ ως αρμόδιος για τον τομέα προστασίας του πολίτη. Σε αυτήν την ερώτηση επιτρέψτε μου απόψε να μην απαντήσω. Εγώ σας ρώτησα, εννοείται ότι σας ρώτησα, διότι αν υποθέσουμε ότι ο κύριος Μητσοτάκης του τηλεφωνούσε, του σκηνοθέτη και του ζητούσε συγγνώμη, υποθέτω ότι δεν θα μπορούσε να σταθεί ο Υπουργός Προστασίας του Πολίτη. Λοιπόν, εγώ λέω ότι το λιγότερο, αν ο κύριος Μητσοτάκης είχε ελάχιστη επαφή με οτιδήποτε επί της ουσίας, οτιδήποτε σχετικό με το κράτος δικαίου, τη συνταγματική τάξη, την ευνομούμενη πολιτεία, πόσο μάλλον με προοδευτικές ιδέες, το λιγότερο που θα έπρεπε ήδη να είχε αισθανθεί, αν δεν ήταν εξίσου ανάλγητος και απαράδεκτος με τον κύριο Χρυσογοήδη, θα ήταν ο ίδιος να έχει πάρει ένα τηλέφωνο σε αυτόν τον άνθρωπο να το έχει πει συγγνώμη. Αυτό που έχουν κάνει δεν είναι να έχουν ζητήσει συγγνώμη, έχουν κάνει το ακριβώς αντίθετο, να προσπαθούν να ενοχοποιήσουν αυτόν τον άνθρωπο, αφού τον εξευτέλιζαν και αυτόν μέσα στο σπίτι του και τους γιους του. Τώρα προσπαθούν να τον ενοχοποιήσουν και να τον φορτώσουν δήθεν κατηγορίες πλημεληματικού χαρακτήρα για διάφορες παραβιάσεις. Άρα βλέπετε κατασκευή κατηγορητηρίου. Καλά, εγώ προσωπικά δεν έχω καμία αμφιβολία. Όλο αυτό είναι μια κίνηση αντιπερισπασμού, μια άθλια, μια απαράδεκτη, μια απάνθρωπη προσπάθεια αντιπερισπασμού που κάνουν, επειδή ξέρουν ότι είναι ένα δίκο. Ναι. Η ελληνική αστυνομία και η ελληνική κυβέρνηση σε αυτή την περίπτωση είναι 100% ένα δίκο. Επειδή λοιπόν το γνωρίζουν, ως χυδαίοι, να το πω έτσι, χειριστές της εξουσίας, προσπαθούν μέσα από αυτή την προσπάθεια αντιπερισπασμού να φορτώσουν στον άνθρωπο κατηγορίες για τις οποίες προφανώς και όχι μόνο θα αθωωθεί, αλλά είμαι βέβαιος ότι θα αθωωθεί πανηγυρικά. Άλλωστε, δείτε και αυτό το κύμα συμπαράστασης που εκδηλώνεται και διαρκώς γιγαντώνεται στον καλλιτεχνικό, στον χώρο των γραμμάτων και των τεχνών, υπέρ του ότι όλο αυτό το που πάνε να το φορτώσουν, όλοι καταλαβαίνουν ότι είναι ένα απόλυτο ψέμα. Αποδεικνύεται δε και από τις φωτογραφίες με τις οποίες φαίνεται φανερά χτυπημένος ο άνθρωπος, αλλά και από το βίντεο, αυτό το συγκλονιστικό βίντεο που είδαμε. Τώρα, βγάλατε πριν δύο ειδήσεις. Είπατε ότι σε σχέση με το πώς περιήλθε στα χέρια σας το ντοκουμέντο, η ιατρική γνωμάτευση με τα περιπλαστική σφαίρας, ότι προήλθε από την αστυνομία, γιατί υπάρχουν άνθρωποι στην αστυνομία που αντιδρούν στα φαινόμενα τα οποία μόλις είδαμε. Τους προσβάλλει αυτή η κατάσταση, τους προσβάλλει, γιατί στην πραγματικότητα, κύριε Μελιγκόνη, τι κάνει? Ξαναβάζει την ελληνική αστυνομία απέναντι από την ελληνική κοινωνία. Η θέση της ελληνικής αστυνομίας είναι δίπλα στην ελληνική κοινωνία, δεν είναι απέναντι. Ναι. Και η προσπάθεια που έχει γίνει τα τελευταία χρόνια και επί κυβέρνησης του Αλέξη Τσίπρα, αλλά και παλιότερα από όποιες
κυβερνήσεις, προοδευτικές κυβερνήσεις στην Ελλάδα, ήταν η ελληνική αστυνομία να πάει δίπλα στον πολίτη, mm-hmm. ο πολίτης να συμφιλειωθεί με τον Έλληνα και την Ελληνίδα αστυνομικό και να τους αισθανθεί συμπαραστάτες, προστάτες. Mm-hmm. Λοιπόν, αυτοί με την πολιτική Μητσοτάκη-Χρυσοχοίδη ξαναγυρίζουμε στην εποχή που η ελληνική κοινωνία αντιλαμβάνεται και η ελληνική αστυνομία συμπεριφέρεται σαν ένα εχθρός και αντίπαλος της ελληνικής κοινωνίας και του Έλληνα πολίτη. Και να καταλήγει, αντί να είναι ελληνική αστυνομία για την προστασία του, Υπουργείο για την προστασία του πολίτη, επαναλαμβάνω, mm-hmm. να είναι Υπουργείο για τον εξευτελισμό του πολίτη. Πάντως, κύριε Ραγκούση, ακούω αυτό που λέτε, μετράτε τα λόγια σας, είναι γνωστό αυτό. Ωστόσο, αν υπάρχουν αυτές οι αντιδράσεις, αυτές τις μέρες όλοι σε όλα τα κανάλια βγάζουμε όλους τους συνδικαλιστές της αστυνομίας. Και η γκάμα που υπάρχει είναι από χλιαρή στήριξη όσων έγιναν χθες, έως του να πηγαίνουν και ένα βήμα παραπάνω και λίγα κάνανε. Κοιτάξτε, Δεν έχουμε ακούσει από κάποιον συνδικαλιστή της αστυνομίας έστω μια αυτοκριτική ή ένα ερώτημα, ότι να δούμε, ρε παιδιά, τι έχει γίνει. Ναι. Είναι όλοι βέβαιοι για το τι έχει γίνει. Είναι ντροπή για την ελληνική αστυνομία, mm-hmm. αυτές οι φωνές. Ναι. Αμαυρώνουν, επαναλαμβάνω για μια ακόμη φορά, την ουσία, την πεμπτουσία του ρόλου και της αποστολής, της θετικής αποστολής για το αίσθημα ασφάλειας που έχει ανάγκη ο Έλληνας πολίτης, mm-hmm. Αμαυρώνουν την ελληνική αστυνομία και είναι βέβαιο ότι κάνουν πολύ μεγάλο κακό στην ελληνική αστυνομία αυτές οι φωνές των συγκεκριμένων, πολύ συγκεκριμένων των συνδικαλιστών, οι οποίοι δεν έχουν τίποτα άλλο στο μυαλό τους παρά mm-hmm. να υπηρετήσουν το κόμμα τους mm-hmm. και όχι την ελληνική αστυνομία. Mm-hmm. Γιατί ακριβώς υπερασπίζονται πλέον, ξέρετε, έκνομες ενέργειες, αντισυνταγματικά, αναμφίβολα, αναντίλεκτα αντισυνταγματικές πράξεις mm-hmm. από μειοψηφία Ελλήνων αστυνομικών. Λοιπόν, αυτή είναι μια κατάσταση η οποία κάνει κακό στην ελληνική αστυνομία ναι. και πρέπει για μια ακόμη φορά να σας πω, κύριε Μελιγκόνη, ότι πληθαίνουν οι φωνές αντίδρασης από το εσωτερικό της ελληνικής αστυνομίας για την εξέλιξη. Δεν υπάρχει καλή και κακή βία. Η βία είναι μία και είναι απαράδεκτη. Mm-hmm. Και δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι ο Έλληνας πολίτης έχει ανάγκη την αστυνομία να τον προστατεύει, να του διαφυλάτει και την περιουσία και τη ζωή του. Mm-hmm. Λοιπόν, αυτό το οποίο ως πολιτική έχει ο κ. Μητσοτάκης και ο κ. Χρυσοχοίδης καταλήγει τελικά να ξεκίνησε από μια επικοινωνιακού, αποκλειστικά επικοινωνιακού τύπου προσέγγιση στα πράγματα, να πουλήσουμε τα ηλίκη, να φέρουμε τις κάμερες, να έρθουν τα ελικόπτερα, να κάνουμε Hollywood εδώ πέρα σαν Έλληνες Βαρτσενέγκερ mm-hmm. και καταλήγει ανενδίαστα να παραβιάζουν το Σύνταγμα και τους νόμους της χώρας, στην πραγματικότητα διασύροντας την αξιοπρέπεια έντιμων και ανύποπτων πολιτών, όπως στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι η οικογένεια Ινδαρέ. Λοιπόν, πριν επιστρέψουμε στο ζουμί της δικής σας αποκάλυψης, θέλω την πολιτική σας πια εκτίμηση. Τον κύριο Αλιβιζάτο τον ξέρετε. Μέχρι χθες υπήρχαν τα τηλεοπτικά πλάνα και οι διαβεβαιώσεις Χρυσοχοίδη ότι η αστυνομία κινήθηκε ως εκεί που έπρεπε να κινηθεί. Σήμερα υπάρχει η ιατρική γνωμάτευση για την πλαστική σφαίρα. Υπάρχει το συγκλονιστικό ντοκουμέντο με το σκηνοθέτη να λέει αυτά που έχουμε δει να λέει στην ταράτσα του δικού του σπιτιού. Τι θα περιμένατε να κάνει ο κύριος Αλιβιζάτος? Δεν σας ζητώ να του κάνετε υποδείξεις, γιατί γνωρίζω ότι δεν θα το κάνετε. Τι θα περιμένατε εσείς όμως ως πολιτική εκτίμηση να κάνει? Εγώ, όπως είπατε, κύριε Μελιγκόνη, δεν επιθυμώ να κάνω καμία υπόδειξη στον κύριο Αλιβιζάτο. Νομίζω ότι όλοι όσοι κατά καιρούς είχαν πιστέψει στον κύριο Αλιβιζάτο, mm-hmm. ότι είναι ένας άνθρωπος που πορεύεται με βάση αταλάντευτες και αδιαπραγμάτευτες αρχές και αξίες, θα περίμεναν πρωτίστως για λόγους αυτοσεβασμού, δικού του αυτοσεβασμού και αυτοπροστασίας της διαδρομής του, της επιστημονικής και της δημόσιας διαδρομής του, να είχε ήδη παραιτηθεί mm-hmm. από τη στιγμή που αποδείχθηκε ότι η απάντηση που πήρε από τον κύριο Χρυσοχοίδη είναι ψευδέστατη. Ο κύριος Χρυσοχοίδης, σας επαναλαμβάνω, τον ενέπεξε τον κύριο Αλιβιζάτο. Και απαντώντας γραπτό στον κύριο Αλιβιζάτο, ναι. εχθές το απόγευμα, mm-hmm. γράφει μέσα στην επιστολή του, μπορείτε να τη βρείτε. Βέβαια. Γράφει, έχει συμπεριλάβει την εξής φράση. Δεν ασκήθηκε ίχνος, κανένα είδος αστυνομικής βίας στο κουκάκι. Και ο κύριος Ινδαρές αυτή τη στιγμή είναι ο άνθρωπος με εμφανέστατα και αδιαφυσβήτητα τα σημάδια αυτής της έκνομης, όχι απλώς mm-hmm. αστυνομικής βίας, έκνομης mm-hmm. και αντισυνταγματικής, με την έννοια ότι την υπέστη εντός του σπιτιού του, αστυνομικής βίας που ασκήθηκε σε βάρος του. Λοιπόν, τι άλλο να πει κανείς. Θα ήταν λόγοι που αρκούν στη mm-hmm. συγκεκριμένη περίπτωση για τον κύριο Αλιβιζάτο, οι λόγοι σχετικοί με τον αυτοσεβασμό και την υπεράσπιση της δικής του αξιοπρέπειας. Νομίζω ότι θα έπρεπε ήδη να έχει παραιτηθεί ο κύριος Αλιβιζάτος.
Τώρα, για να επιστρέψουμε, όπως είπαμε, στην αποκάλυψή σας, αν είχατε δίπλα σας ένα στέλεχος της Νέας Δημοκρατίας, θα διαρωτάτε καταρχάς, υποθέτω, πότε προμηθεύτηκε η ελληνική αστυνομία αυτές τις σφαίρες. Ενδεχομένως, αυτά τα όπλα να υπήρχαν στην ελληνική αστυνομία και επί η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ. Και επίσης θα σας έλεγε ότι στα ίδια πλάνα που βλέπουμε και τα έκτροπα που βλέπουμε, είδαμε και κάποιους από τους καταληψίες να προσπαθούν να πετούν πέτρες ή ό,τι βρουν τέλος πάντων για να αμυνθούν. Δεν θα σας επαναλάβω τη ρίση Γεωργιάδη ότι σε καταλήψεις δεν μπαίνεις με μελομακάρονα. Ωστόσο, ένα στέλεχος Νέας Δημοκρατίας θα σας ρώταγε πώς ακριβώς προτείνετε εσείς να έμπαιναν τα μάτια σε αυτή την κατάληψη, αφού στιγμής έβλεπαν αντίσταση. Καταρχάς, ένα στέλεχος Νέας Δημοκρατίας που θα έκανε αυτή την ερώτηση θα ήταν πολύ εκτεθειμένο, με την έννοια ότι, κύριε Μελιγκόνη, ανακατάληψη κτηρίων που βρίσκονταν υπό κατάληψη είχε γίνει και στο παρελθόν, είχε γίνει και επί κυβερνήσεων Αλέξη Τσίπρα. Ναι. Δεν είναι ξαφνικά ήρθε η κυβέρνηση Μητσοτάκη που πήρε τις εκλογές με την υπόσχεση ότι θα τελειώνει τις Μολότοφ από τα Εξάρχεια τον πρώτο μήνα, ή την άλλη υπόσχεση που έδινε και ξανά ο Μητσοτάκης ότι 8 Ιουλίου θα έχουμε τελειώσει με τον Ρουβίκονα και ο Ρουβίκονας κάνει πάρτι κάθε μέρα στην Αθήνα και σε όλη την Ελλάδα, γιατί έχει πάει και Θεσσαλονίκη κλπ. Λοιπόν, η κυβέρνηση Μητσοτάκη, λοιπόν, δεν είναι η πρώτη που ήρθε και ξαφνικά η ελληνική αστυνομία κάνει επιχειρήσεις ανακατάληψης κατηλημένων κτηρίων. Είχαν γίνει και στο παρελθόν. Και το συγκεκριμένο κτίριο, στο Κουκάκι, είχε με επιχείρηση της αστυνομίας ανακαταληφθεί. Πρώτον, λοιπόν, αυτό. Δεύτερον, η ελληνική αστυνομία βεβαίως πρέπει να κάνει τη δουλειά της και όταν έχει εντολή να υπερασπιστεί την νομιμότητα, θα υπερασπιστεί την νομιμότητα με νόμιμο τρόπο και συνταγματικά κατοχυρωμένο. Υπήρχαν επί ΣΥΡΙΖΑ αυτά τα όπλα. Το είπε και ο κύριος Χρυσοχοίδης σήμερα. Προσέξτε τώρα τι θέλω να πω. Πρώτον, εδώ αυτά τα όπλα, πρώτον, δεν είναι τόσο αθώα και απλά όσο τα εμφάνισε η σημερινή ανακοίνωση της ελληνικής αστυνομίας. Αλλά εγώ δεν θα σταθώ σε αυτό το σημείο. Θα σταθώ σε κάτι άλλο, το οποίο είναι ερευνητέο και θα μείνω προς το παρόν εκεί, κύριε Μελιγκόνη. Εγώ, όπως ξέρετε, στο Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη δεν έχω θητεύσει, δεν το έχω υπηρετήσει, άρα δεν είμαι σε θέση εγώ προσωπικά να έχω άποψη όπως ενδεχομένως έχω για το άμυνας που ήμουνα ή για το εσωτερικό και ούτω καθεξής. Γνωρίζω όμως από πρώην υπουργούς Προστασίας του Πολίτη ότι η ελληνική αστυνομία δεν έχει προμηθευτεί, δεν είχε, να το πω ακριβέστερα, προμηθευτεί μέχρι πρότινος όπλα, οπλισμό, συγκεκριμένο οπλισμό και πλαστικές σφαίρες. Προσέξτε τι σας λέω τώρα. Από τη σημερινή ανακοίνωση της Ελλάς προκύπτει ότι η ελληνική αστυνομία έχει πλέον πλαστικές σφαίρες. Απλώς λέει η ανακοίνωση ότι δεν τις χρησιμοποιούμε σε κλειστούς χώρους, κάπως το διατυπώνει. Όντως. Και μάλιστα μπερδεύει τη σύνταξη, δεν ξέρω συνειδητά ή ασυνείδητα, κατά τρόπο που να μην είναι καθαρό τι πάει να πει και βάζει κάτι κόμματα μετά για να καταλήξει να πει ναι, είναι αυτό το όπλο και ούτω καθεξής. Άρα εδώ σήμερα η ελληνική αστυνομία παραδέχεται κάτι που ερευνάται, εάν έχει προκύψει ως καινούριο, ας το πω έτσι, ως καινούργια επιλογή της σημερινής πολιτικής ηγεσίας του Υπουργείου Προστασίας του Πολίτη. Σε κάθε περίπτωση, η ελληνική αστυνομία είναι εδώ για να προστατεύει τους πολίτες, είναι εδώ για να καταπολεμά το έγκλημα, για να καταπολεμά την παραβατικότητα εντός συντάγματος και εντός νόμου, κύριε Μελιγκόνη. Διότι διαφορετικά, αν αποδεχθούμε την ιδέα ότι θα έχουμε μια ελληνική αστυνομία που όποιος καουμπόι σερίφης αναλαμβάνει την πολιτική της ηγεσία θα μπορεί αυτή να εκτρέπεται και να λειτουργεί εκτός νόμου και εκτός συντάγματος, τότε όχι απλώς Κολομβία θα γίνουμε, αλλά θα γίνουμε και μια υποδιάλυση Κολομβία σε αυτή την περίπτωση. Και αυτή είναι στην πραγματικότητα αυτή η πολιτική Μητσοτάκη-Χρυσοχοίδη. Γιατί, επαναλαμβάνω, να το πω και λίγο διαφορετικά. Θα μπορούσε χτες ο κύριος Χρυσοχοίδης και ο κύριος Μητσοτάκης, σας είπα να έχουν ζητήσει συγγνώμη, θα μπορούσαν να έχουν πει ότι σταθείτε, παιδιά, εδώ πέρα ναι, ακούμε για πλαστικές σφαίρες από το πρωί. Δεν είχε πάει εισαγγελέα, μπήκαν στους μισό λεπτό να τα ερευνήσουμε. Λοιπόν, δεν είπαν αυτό. Και ούτε θα τους έλεγε στο τέλος ημέρας κάποιος κάτι, αν ένας, δύο, τρεις αστυνομικοί είχαν πράξει κατά τρόπο έκνομο και αντισυνταγματικό. Εάν οι ίδιοι είχαν βγάλει αντανακλαστικά δημοκρατίας. Αλλά ο Μητσοτάκης και ο Χρυσοχοίδης δεν βγάλαν αντανακλαστικά δημοκρατίας. Νομιμότητας, κράτους δικαίου και συνταγματικής τάξης, βγάλανε τα ανακλαστικά να τα κουκουλώσουμε, να τα συγκαλύψουμε, να πούμε ψέματα και δεν πειράζει τα παιδιά να τα αφήσουμε να κάνουν ό,τι κάνανε χθες. Δεν είναι έτσι. Δεν είναι έτσι τουλάχιστον στα σύγχρονα κράτη δικαίου, δεν είναι έτσι στις ευνομούμενες πολιτείες. Έτσι, επαναλαμβάνω, είναι στην Κολομβία. Ναι. Και κύριε Ραγκούση, ακριβώς γι' αυτό να κλείσουμε με μια πολιτική ερώτηση, αν θέλετε. Έχει δημιουργηθεί μια κατάσταση που η κοινωνία μυρίζει μπαρούτι. Βλέπουμε να πληθαίνουν οι καταγγελίες και τα περιστατικά για καταστολή και βία.
Εσείς στο ΣΥΡΙΖΑ είστε στα κάγκελα που λένε. Συνδικαλιστές αστυνομικοί βγαίνουν στα κανάλια και λένε να δεις τι σου έχω για μετά. Βλέπουμε με καρφιά βόμβες έξω από αστυνομικά τμήματα και τέλος πάντων διάφορες ομάδες εντός ή εκτός εισαγωγικών να λένε ότι εμείς θα απαντήσουμε και θα μπούμε σε ένα πόλεμο με την αστυνομία και μια κυβέρνηση να επενδύει στο δόγμα νόμος και τάξη. Πόσο δεν μακριά είναι, είμαστε ναι. από ένα. Ναι, ή στο. Ναι, δεν είναι πια νόμος. Καταστολή Κολομβία, όπως θέλετε, πείτε το. Έκνομη δράση. Πόσο μακριά είμαστε από το να φτάσουμε σε ένα σημείο χωρίς επιστροφή. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Το 2008 δεν ήταν το 1950. Ας πάρουμε το χθεσινό παράδειγμα. Ναι. Το χθεσινό παράδειγμα γίνεται στα καλά καθούμενα, υποτίθεται ότι έχει δοθεί ένα τελεσίγραφο ότι θα γίνει η κένωση κατειλημμένων κτηρίων και τελικά καταλήγουμε εδώ που καταλήξαμε. Λοιπόν, κοιτάξτε, το βέβαιο είναι ότι από τότε που ανέλαβε την κυβέρνηση ο Μητσοτάκης και το Υπουργείο Χρυσοχοίδης, δεν έχουμε μείωση της εγκληματικότητας. Δεν έχουμε μείωση της παραβατικότητας. Απέναντί στα σας έλεγα, πάρα πολλά κρούσματα διαρκώς αυξάνονται σχετικά με τη μικροεγκληματικότητα και την παραβατικότητα, από την οποία κυρίως υποφέρουν οι περισσότεροι Έλληνες όπου και αν βρίσκονται, που είναι οι κλοπές, οι ληστείες των σπιτιών τους κ.ο.κ. Έχουμε σοβαρά κρούσματα. Τις προάλλες στη Θεσσαλονίκη, μάλιστα πήραμε μια καταγγελία από σχολεία που είχαν πάει εκδρομή τα παιδιά εκεί, με κουκουλοφόροι, με καλάζνικοφ, πυροβολούσαν στον αέρα. Ναι, στα λαδάδικα. Στα λαδάδικα. 100 κάλικες μάζεψε. Ακριβώς. Την άλλη φορά στο αστυνομικό τμήμα του Ζωγράφου εντοπίστηκε βόμβα. Λίγες μέρες πριν εβδομάδες στην Πάτρα, κάηκε η Πάτρα ή συνέβησαν και εκεί διάφορα τέτοια περιστατικά. Λοιπόν, δεν έχουμε μείωση της παραβατικότητας, δεν έχουμε μείωση της εγκληματικότητας. Έχουμε μία, λόγω και των καναλιών που τους στηρίζουν, που μηντιακά έχουν μία σχέση συνεξάρτησης με την κυβέρνηση Μητσοτάκη. Λοιπόν, έχουμε μία επικοινωνιακή φούσκα. Δεν έχει σχέση αυτή με την πραγματικότητα. Στην πραγματικότητα τα πράγματα δεν πάνε καλά. Πάνε από το κακό στο χειρότερο. Πρέπει, εγώ θα μείνω σε αυτό που θα σας πω τώρα, να αλλάξει πορεία και ρότα η κυβέρνηση Μητσοτάκη. Πρέπει να καταλάβουν ότι πάνε από το κακό στο χειρότερο, ότι προκαλούν και προβοκάρουν στην πραγματικότητα με την ίδια τους τη συμπεριφορά και την ίδια τους τη λειτουργία, ιδίως από την ώρα που όχι μόνο ανέχονται, αλλά προσπαθούν με ψέματα να συγκαλύπτουν έκνομες και αντισυνταγματικές ενέργειες που οδηγούν σε άσκηση παράνομης αστυνομικής βίας από μερίδα, από μέρος, από μειοψηφία αστυνομικών οργάνων. Λοιπόν, πρέπει να αλλάξουν πορεία. Δεν πάνε καλά τα πράγματα. Δεν πάνε καλά τα πράγματα. Κύριε Ραγκούση, σας ευχαριστώ θερμά για την παρουσία σας εδώ και για όσα μας είπατε. Καλό σας βράδυ.